ξανά live. Περιμένουμε να έρθει ο Αλκουίλ, από όλο το μπερδεύω, θα πάω ξύλο στο τέλος. Έχει έρθει και εννοείται ο κύριος Ζησοπόλ, τον είδατε προηγουμένως. Λέει. Πως το πρωί σε κλαμπ και μπαρ πήγα σε γυμναστήρια και σε χαμά. Πόσες ξαφές με λαφρινές, χαρούμενες και μόνιμες, τα σινεμάτες οδηγές, και ακούσες τρέλα. Τι έφερε τώρα? Βγάλαμε και τις καθιερωμένες φωτογραφίες. Φωτογράφηση με... Εν τω μεταξύ ψάχνω τώρα να δω που μπαίνει, κάτσε, που μπαίνει η τέτοια μας, το location, μάλλον μετά γίνεται. Λοιπόν, θα έχουμε events, αρκετά events με τους χορούς τώρα από του κυρίου Ζησοπόλ την Ένωση. Τι έγινε? Τι γίνεται? Έχω να σε δω χρόνια. Πώς πάει? Άλλαξε το μαλλί. Τζορτζιάνα. Α, κάνεις live τώρα. Καλά. Δεν έχει σημασία. Είναι η Ελλάδα μου Αλεξάνδρα. Α, είναι η κόρη μου. Λες η Τζόρτζια ή είναι... Η κόρη μου είναι 8 χρονών. Εδώ μου είναι. Τι, πού είσαι, πού τραγουδάς? Την ίδια ταβέρνα που ήμουν. Όχι, αφού έχω περάσει όσες φορές είναι κλειστή. Δεν είναι εκεί πλέον. Εδώ και 2 χρόνια αλλάξαμε θέση. Και πού είναι? Μπουλεβάρ του Λεξποζίτσι 5.